Χαίρομαι γιατί καταπιάστηκε να συγκεντρώσει υλικό η κυρία Ντέλη για ένα θέμα για το οποίο, ακριβώς εξαιτίας της πολυμορφίας και ποικιλίας του, που το επισημαίνει ήδη από τον πρόλογο, υπάρχει μεγάλο ερευνητικό κενό. Και το λέω παρόν των δύο μελών του Λυκείου Ελληνίδων που έχει κάνει τόση δουλειά πάνω στο θέμα, ακούσεις της Ιωάννας Παπαντονίου που επίσης έχει κάνει μια τεράστια δουλειά στο θέμα αυτό. Παρ' όλα αυτά, ξέρουμε πολύ λίγα για την παραδοσιακή φορεσιά για πολλούς λόγους. Η κυρία Ντέλη λοιπόν με υπομονή, όπως φαίνεται από το αποτέλεσμα, συγκέντρωσε ψηφίδα τα πετραδάκια του εξαιρετικά αξιόλογου αυτού μοσαϊκού, που είναι οι γυναικείες ενδυμασίες της Βόρειας Εύβοιας, τα σεγγούνια, όπως γράφει η ερευνητική, όπως είναι εκδοτικά τα λένε, τα σεγγούνια, οι παλιές φορεσιές, με κεντρικά σημεία αναφορά στην Εδιψό και την Αγία Άννα, που προσδιορίζουν στον τύπο της ενδυμασίας σε αγροτικό, παιδινό, τα κατωτικά, σεγγούνια, Εδιψός, και τα ορεινά, ανωτικά ή σεραφίλια, έναν όρο που παρά που έψαξα, δεν μπόρεσα να καταλάβω τι σημαίνει ακριβώς. Αν κάποιος ξέρει τι είναι τα σεραφίλια και γιατί λέγονται σεραφίλια, θα είμαι ευγνώμων να μάθω, γιατί δεν βρήκα ούτε στα λεξικά τίποτε, εκτός και στο ίντερνετ αυτά που δημοσιεύει η κυρία Ντέλη. Σεραφίλια λοιπόν και τα κατωτικά. Όσο για τον όρο κολοβά, προφανώς πρόκειται για τον όρο κολόβιο, τον πολύ γνωστό κολόβιο, νεοελληνικό κοντό ένδυμα, είναι και στα ιερατικά επίσης το κολόβιο, με κοντά μανίκια ή και χωρίς μανίκια, κάτι σαν την πίπενο των συλλογικών. Σηκώμα, ανάλογα με την εποχή λινό ή μάλινο, ζωσμένο στη μέση, που όταν είναι αμάνικος ονομάζεται κολόβιο ή θέριστο, φουστάκι χωρίς μανίκια. Το βιβλίο αποτελείται από 190 πυκνογραμμένες σελίδες, 8 σύμμαχους μεγάλου, και πλαισιώνεται από 115 φωτογραφίες που τεκμηριώνουν το κείμενο σε συνδυασμό με τις γραπτές πληροφορίες, αλλά και το προφορικό υλικό, αυτό είναι το σημαντικότερο ίσως, που αναζήτησε επίμονα η συγγραφέας στις μνήμες των κατοίκων της περιοχής. Το κείμενο συνοδεύει η απαραίτητη βιβλιογραφία, ένας κατάλογος των πληροφορητών επίσης απαραίτητος και εκτενής αγγλική μετάφραση. Όλα αυτά συγκροτούν ένα συγκροτημένο σώμα, το οποίο μπορεί κανείς να εμπιστευτεί, γιατί τα βιβλία δεν είναι μόνο για να διαβάζονται κάποια στιγμή και να ευχαριστιόμαστε, να λέμε τι ωραία που τα λέει, τι ωραία που έσωσε αυτό το υλικό, είναι και για να χρησιμοποιούνται στέρεα στη βιβλιογραφία. Εάν δεν μπορεί να στερηθεί ο επόμενος μελετητής και ο ίδιος, αν αργότερα θελήσει να βγάλει κάποια συμπεράσματα, νομίζω ότι δεν μπορεί να θεωρηθεί ότι αυτό προσέφερε κάτι. Αυτό λοιπόν είναι ένα κόρπους ουσιαστικά των ενδυμασιών της Βορείου Εύβοιας. Η προσθήκη γλωσσαρίου αποτελεί βασικό πλεονέκτημα του βιβλίου. 10 χρόνια συλλογής στοιχείων για τις βόρειο-ευωικές φορεσιές δεν είναι λίγο. Έχω περάσει από δεκάδες σπίτια. Έχω πάρει δεκάδες συνεντεύξεις. Έχω πάρει στα χέρια μου δεκάδες κυμήλια που μου τα εμπιστεύτηκαν για να τα αναδείξω, για να μείνουν στην αιωνιότητα, να σωθούν. Είναι η μία πλευρά της παράδοσης αυτή. Διαβάζω από την κυρία Ντέλη. 10 χρόνια αναζήτησης και διασταύρωσης στοιχείων σε μουσεία, σε βιβλιοθήκες, στο διαδίκτυο. 10 χρόνια δουλειάς με πάθος, με κόπο, με μεράκι, για να σώσουμε ό,τι μπορεί να σωθεί, για να προβάλλουμε μια κουλτούρα που νομίζουμε ανύπαρκτη ή παροχημένη. Για να εξηγήσουμε ότι αυτές είναι οι ρίζες μας που δεν πρέπει να κοπούν, αν θέλουμε το δέντρο του πολιτισμού μας να μην ξεραθεί, αλλά να καρποφορεί. Οι παραδοσιακές φορεσιές μας δεν πρέπει να είναι ένα μουσιακό είδος που το αντικρίζουμε με ενδιαφέρον, ίσως και λίγο βαριεστημένα για να περάσει η ώρα μας. Είναι ακριβώς αυτά που λέμε συνεχώς εμείς οι μεγαλύτεροι, όπως η κυρία Φίκα, δεν πρέπει να είναι κενά γράμματα. Είναι σαν να είμαστε σε μια βιβλιοθήκη και να χαζεύουμε τα βιβλία. Δεν μπορούν να μας πούν τίποτε έτσι. Πρέπει να κάνουμε την κίνηση, να τα ανοίξουμε και με υπομονή να τα διαβάσουμε. Έτσι και η φορεσιά. Έτσι, αυτά λέει η κυρία Ντέλη. Η ενδυμασία λοιπόν, προστασία πρωτίστως και καλοφισμός του σώματος, προσδιορίζει τουλάχιστον στις παραδοσιακές κοινωνίες την κοινωνική, οικονομική, ηλικιακή, εθνοτική θέση του φέρετος. Το είδος της προσδιορίζεται από κλίμα,
Γι' αυτό έχουμε και τις διαφορές πανωτικά και κατακτικά. Είναι η ορεινή και η παιδινή, η πιο κοντά στη θάλασσα. Το είδος λοιπόν από το κλίμα, την τοπική παραγωγή πρώτων υλών, τις δυνατότητες επικοινωνίας, η περιοχή είχε σειροτροφία, γι' αυτό έχουμε και πολλά ρούχα που είναι μεταξωτά. Δυνατότητες επικοινωνίας, δεν είναι πολύ μακριά από την απέναντι στενιά, και τα εμπορικά δίκτυα κάθε τόπου, αλλά και την καλλιεστησία ανδρών και γυναικών. Καθένας έκανε αυτό που θεωρούσε ωραίο. Έτσι, όπως ήδη αναφέρθηκε, παρά το γεγονός ότι η ενδυμασία ακολουθούσε και ως προς τη δομή και τη διακόσμηση ορισμένους κανόνες, παρουσιάζει μια μεγάλη ποικιλία, ακόμα και στο πλαίσιο μιας μικρής κοινότητας. Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι κατασκευαζόταν συνήθως το οικιακό πλαίσιο, κυρίως από γυναίκες, και αποτελούσε μέρος της πρίκας. Με δεδομένο ότι η ενδυμασία κάθε τόπου αντικατόπτριζε, όπως είπαμε, κοινωνική, οικονομική και ηλικιακή κατάσταση, λειτουργούσε ως κώδικας αναγνώρισης και επικοινωνίας μεταξύ των μελών της συγκεκριμένης κοινωνίας. Από ιδιαίτερη ποικιλία, τόσο ως προς τον αριθμό των επιμέρους τμήματων της, όσο και ως προς τη διακόσμηση, ξεχωρίζει η γυναικεία. Η ανδρική δεν είναι τόσο εύκολη στις αλλαγές, ή μάλλον οι αλλαγές της είναι πιο ριζικές, έχουν γίνει πολύ νωρίτερα από την γυναικεία. Για τον λόγο αυτό, ακόμα και στο πλαίσιο μιας μικρής κοινότητας, παρατηρείται μεγάλος αριθμός διαφορετικών ενδυμασιών. Αυτό θα το δει χαρακτηριστικά κανείς όπως όποιος πιάσει το βιβλίο στα χέρια του. Όχι μόνο ως προς τις παραπάνω διακρίσεις, αλλά και όσον αφορά την κάθε γυναίκα ξεχωριστά. Αυτό σημαίνει ότι στην παραδοσιακή κοινωνία ουσιαστικά δεν υπάρχουν πανομοιότυπες ενδυμασίες, σε αντίθεση με τη σύγχρονη καθημερινή ενδυμασία, η οποία χαρακτηρίζεται από την τυποποίηση, την ομοιομορφία και τη μαζική βιομηχανική παραγωγή. Το φαινόμενο της πανομοιότυπης ενδυμασίας σε διάφορα σημεία του πλανήτη, όχι μόνο στο πλαίσιο μιας χώρας, οφείλονται στην μαζική παραγωγή ομοίων αντικειμένων, δεν υπάρχει σε καμία παραδοσιακή ενδυμασία. Ο έργο των χειρών του ράφτη, ή τερζή, ή της τεχνίτρας είναι μοναδικά. Κάθε φορεσιά είναι ξεχωριστή. Η προσωπική δημιουργικότητα των γυναικών, όπως λέει η κυρία Ντέλιο, και των τερζίδων. Έτσι μπορεί να μοιάζουν πολλές ποδιές μεταξύ τους, αλλά δεν είναι καμία ίδια με την άλλη. Αυτό που παραμένει είναι το τυπικό πλαίσιο και η συμβολική θεματολογία. Η γλάστρα ή το δέντρο της ζωής, ανάλογα με την ερμηνεία, ολάνθιστη ή αφαιρετικά ανθισμένη, με ελάχιστα άνθη, ανάλογα και με τη διάθεση της κεντίστρας, τα πουλιά, ο κόκορας, η πέρδικα, το παγόνι, πάντα με έναν συμβολισμό ανάλογα με το τι είχε στο μυαλό της αυτός που κεντούσε, για την ευτυχία ή την γονιμότητα, γεωμετρικά σχήματα, χρώματα που προβάλλουν το δίδα, επαιδείωκα, το ριζάρι, το θράψο, το μέλεγο, τη τσουπνίδα και όλα τα άλλα χόρτα. Πρέπει να πούμε εδώ ότι η επιτόπου έρευνα από σπίτι σε σπίτι μας καθησυχάζει ότι το τεράστιο αυτό υλικό, όταν για κάθε χωριό υπάρχουν φορεσές που διαφέρουν μεταξύ τους, είναι αυθεντικό και εμπλουτίζει τον εθνικό κατάλογο των ενδυμασιών. Γιατί πρέπει να ξέρουμε ότι οι φορεσιές στα μουσεία και στις συλλογές από διάφορες περιοχές συχνά αποτελούν σύνολα επιμέρους τμήματων. Ένα κομμάτι από τη μία, ένα κομμάτι από την άλλη, τα οποία ενδεχομένως δεν ανήκουν στην ίδια χρονική στιγμή, ενδεχομένως δεν έχουν φορεθεί στο σύνολο το ίδιο άτομο και δεν αντικατοπτρίζουν την ιστορική πραγματικότητα, με δεδομένο ότι το ένδυμα είναι στοιχείο του λαϊκού πολιτισμού που εύκολα καταστρέφεται και μεταβάλλεται. Επομένως, δεν μπορούμε από κομμάτια μιας φορεσιάς, το ένα από την άλλη, να είμαστε σίγουροι ότι αυτά αποτελούν μια ολόκληρη φορεσιά. Εξάλλου, η μεταποίηση, κάτι που συχνά επισημαίνει η κυρία Ντέλιου στο βιβλίο, η μεταποίηση των ενδυμασιών μέχρι τελικής αποσύνθεσής τους, στην παραδοσιακή κοινωνία δεν πετάνε τίποτα, ήταν συνηθισμένη στην παραδοσιακή κοινωνία, η οποία εξ ανάγκης εφήρμοζε την αρχή της επανάχρησης και της ανακύκλωσης. Αυτό που εμείς σήμερα θεωρούμε ότι πρέπει να το μάθουμε στα παιδιά, αυτό το ήξερε καλά η παραδοσιακή κοινωνία και μεταμποιούσε και χρησιμοποιούσε τα πράγματα πάλι.
Ορισμένα τμήματα της ενδυμασίας, ιδιαίτερα σημαντικά όπως τα κεντημένα μανίκια, η τραχηλιά ή ο ποδόγυρος, χρησιμοποιούνταν εκ νέου σε ενδύματα ή σε είδη οικιακής διακόσμησης, αλλά και ως αφιερώματα της εκκλησίας. Βλέπουμε πολλές εικόνες ντυμένες με κομμάτια από αφιερώματα γυναικών, είτε σε αρρώστιες γυναικών, είτε και απλά ως αφιερώματα. Έτσι, το πουκάμισο, βασικό τμήμα της φορεσιάς σε όλα τα ηλικιακά στάδια, κατασκευάζεται εξ αρχής με λαδιόλια, ώστε να αυξομειώνεται ανάλογα με την αύξηση του σώματος, ύψος, πάχος, εγκυμοσύνες κλπ. Είναι όλα με μία πρόνοια. Την ίδια οικονομία εξυπηρετούσαν τα πρόσθετα σε κάποιες περιπτώσεις μανίκια, αναφέρονται σε μία ενδυμασία, αλλά και η τραχηλιά, που καλύπτει το στήσιμο του πουκάμισου, χρήσιμο και για το θυλασμό, πέραν το ότι για λόγους αισθητικής και σεμνότητας υπήρχε το μαντίλι αυτό που έβαζαν στο στήθος, ήταν χρήσιμο και για το θυλασμό, αλλά και διακοσμεί την ενδυμασία με τα κεντήματά του. Άλλο να κεντήσεις μια ολόκληρη φορεσιά και άλλο ένα κομμάτι που φαίνεται και που τονίζει το πρόσωπο. Βλέπετε, όλα είναι σοφία, δεν είναι τίποτα τυχαίο, είναι μια εμπειρία αιώνων. Η κυρία Τέλεια αναζητεί για κάθε χωριό ιστορικά στοιχεία και προσπαθεί να κάνει μια περιοδολόγηση των επιμέρους αλλαγών που υπέστησαν σε ενδυμασίες όσον αφορά τα μέρη που τις αποτελούσαν. Κάμισο, βρακί, σεγγούνι, ποδιά, σαγιά, ζώνη, μαντίλι κ.ο.κ. Όπως προκύπτει και από την έρευνα αυτή, με την παρακμή του παραδοσιακού πολιτισμού γενικότερα, η ενδυμασία παγιώνει τη μορφή της και εξελίσσεται ελάχιστα, αποτελώντας ουσιαστικά μουσειακό είδος. Έτσι, δημιουργείται το πρότυπο της τρικεριώτικης, μετροπολίτικης, κοπελίτικης, της αγιανιώτικης ή της διψιακής, δεν είναι δόκιμος όρος, λειψανής, έτσι το λέει ο κόσμος, φορεσιάς, που καταγράφεται στο βιβλίο και συμβολοποιείται και βεβαίως θα αντιγράφεται από τους μελλοντικούς ραφτάδες παραδοσιακών ενδυμασιών για τα μουσεία, τους ιδιώτες και τους κορυφικούς συλλόγους. Την ίδια λειτουργία βέβαια έχουν και οι αποτυπώσεις, ζωγραφικές ή φωτογραφικές ενδυμασιών που προέρχονται από τους περιηγητές. Όσο πιο πίσω χρονικά, τόσο και απομακρυνόμαστε από τη σημερινή εξομοίωσή της. Βρήκα πολύ ενδιαφέροντα τον περιορισμό της στην επαρχία Ιστιαίας και στην επισήμανσή της για την πολυμορφία των ενδυμασιών, καθώς και στην πρόθεσή της να συνεχίσει την προσπάθεια για τη διερεύνηση των ενδυμασιών της Σέρβιας. Με όλες τις δυσκολίες που παρουσιάζει η έρευνα και μελέτη της ενδυμασίας, είναι αντιστρόφως ανάλογη προς τη σημασία της ως αντικειμένου αυτού καθεαυτού, καθώς αποτελεί εξαιρετικά ενδιαφέρον στοιχείο της κοινωνικής ζωής, αποτυπώνει, όπως είπαμε, κοινωνικά, οικονομικά και ποικίλα δεδομένα, καθώς δίνει, προστατεύει και συμβολοποιεί το γυναικείο σώμα ως σύνολο, αλλά και σε επιμέρους κρίσιμα για το ρόλο της γυναίκας ως μητέρας, μήτρας της ζωής σημεία, όπως το στήθος, η κοιλιά, η μέση, σημεία τα οποία ιδιαίτερα προσέχει ο κατασκευαστής της φορεσιάς. Μπορεί επομένως να προκαλέσει συγγενμούς και δημιουργικές εμπνεύσεις και να αναδομήσει γεγονότα και καταστάσεις σε συνδυασμό με το σήμερα. Το ταξίδι των διαδρομών της γυναικείας ελληνικής ενδυμασίας, οι επιρροές που άσκησε και οι επιδράσεις που δέχτηκε, συνθέτουν ένα σύνολο και μαρτυρούν ότι η ενδυμασία και κατ' επέκταση η μόδα ανανεώνεται, αλλάζει, επηρεάζει και επηρεάζεται από το πλαίσιο της επικοινωνίας μεταξύ των πληθυσμών. Έτσι και η ενδυμασία, ξεκινώντας από ένα δέρμα ζώο, μεταμορφώνεται σε υψηλή ραπτική, χωρίς όμως να αποκόπτεται από το παρελθόν, αλλά αντίθετα αξιοποιεί και ενστερνίζεται ενδυματολογικά στοιχεία του παρελθόντος, μετουσιώνοντάς τα στο παρόν.